Δημοσίευσε μάλιστα ο κύριος Μιχαλολιάκος ένα ευχαριστήριο γράμμα, όπου ευχαριστεί όλους όσους τον βοήθησαν να φτάσει σύμφωνα με τις δημοσκοπήσεις στο 7%. Φανταστείτε τι είναι το 7%, είναι 15-16 βουλευτές. Και ανάμεσα στα... ξεκινάει ένα κατάλογο που το ξεκινάει με τον Αλέξη Τσίπρα και το ΣΥΡΙΖΑ, προχωράει στην Ανταρσία και έχει μετά ένα κατάλογο με 15 ονόματα, κανονική προγραφή Μάριο και Σίλα, δηλαδή λέει αυτούς τους 15. Και έχω τη χαρά και την τιμή να είμαι μέσα σε αυτούς τους 15. Σε καλή σειρά, ναι. Είμαι 7ος. Μη εκλόγιμος. Θα περιμένω τους προηγούμενους 6. Λοιπόν, ο Πάνος ο Σκουρλέτης νομίζω ότι περιέγραψε πάρα πολύ αδρά και δυναμικά την κατάσταση και νιώθω λίγο μειονεκτικά που παίρνω το λόγο μετά από αυτόν, γιατί πολλά από αυτά που θέλω να σας πω τα είπε ο ίδιος και δεν θέλω να σας βασανίσω επαναλαμβάνοντάς τα. Θα προσπαθήσω να πω απλώς μερικά πρόσθετα, μερικές ψηφίδες, μερικές σκέψεις. Ο Γιάννης ο Βαρουφάκης, ο πολύ γνωστός οικονομολόγος και καθηγητής στο Πανεπιστήμιο της Αθήνας, σε ένα βιβλίο που έγραψε, το «Κρίσεις Λεξιλόγιο», ανάμεσα στα πολλά ενδιαφέροντα που παραθέτει και έναν διάλογο off the record, δηλαδή με κλειστά τα μικρόφωνα κάποια στιγμή, που έγινε ανάμεσα σε έναν δημοσιογράφο και έναν μεγαλοχρηματιστή, που αυτή τη στιγμή μου διαφεύγει το όνομά του, αλλά ήταν ένας από τους μεγαλοχρηματιστές της Wall Street, ένα από τα λεγόμενα χρυσά αγόρια. Από ανθρώπους που βγάζουν τη μέρα όσα βγάζουμε εμείς το χρόνο ή τα χρόνια. Και κάποια στιγμή λοιπόν, εκεί είχαν χαλαρώσει, είχε τελειώσει η συνέντευξη, και τον ρωτάει ο δημοσιογράφος, εν είδη χαριτολογήματος, προφανώς θέλανε να γελάσουν και λίγο τα παιδιά. Δεν μου λέτε, αυτή η παλαιομαρξιστική αντίληψη περί πάλης των τάξεων ισχύει ή πρέπει να τη βάλουμε μαζί με τους δεινοσαύρους στα απολιθώματα της ιστορίας? Και ο μεγαλοχρηματιστής γυρνάει και του λέει, βεβαίως και ισχύει. Η πάλη των τάξεων συνεχίζει να διεξάγεται και εμείς οι πλούσιοι νικάμε κατά κράτος. Τους έχουμε διαλύσει. Τους έχουμε πάρει τα σόβρακα. Λέει, συνεχίζει ο δημοσιογράφος, λέει, αυτό τώρα εκτός από σχήμα λόγου ρητορικό έχει κάποια βάση? Βεβαίως, λέει, θα σας πω ένα πολύ απλό παράδειγμα. Δείτε πόσα παίρνει η γραμματέας μου, πάτε ρωτήστε πόσα παίρνει η γραμματέας μου το μήνα. Για να μην παιδευτείτε πολύ, σας λέω ότι το χρόνο βγάζει όσα βγάζω εγώ τη μέρα, και δείτε πόσο φορολογείται η γραμματέας μου. Να σας δείξει τη φορολογική της δήλωση. Και να σας δείξω και εγώ τη δικιά μου. Δεν ξέρω αν θα εκπλαγείτε, αλλά μας βγαίνει ο ίδιος φόρος ακριβώς. Όσα βγάζω εγώ τη μέρα και η γραμματέας μου όσα βγάζει το χρόνο, πληρώνουμε τον ίδιο φόρο. Η πάλη των τάξεων διεξάγεται αυτή τη στιγμή, όχι με όπλα, όχι με το στρατό, όχι με πραξικοπήματα, νομιμότατα μέσα από τη φορολογία. Υπάρχει ένα σχετικό ανέκδοτο στην Ελλάδα, που ταιριάζει πολύ σε αυτή την κατάσταση. Υποτίθεται τρέχει κάποιος, πάει κανονικά μάλλον κάποιος στην Εθνική Οδό, με 80 χιλιόμετρα την ώρα. Μάλλον σιγά θα δει. Μάλλον αργά. Και του κάνει μήνυμα νόημα ένας τροχαίος να σταματήσει. Σταματάει στην άκρη του δρόμου και του κόβει κλίση. Και γυρνάει έξαλλος φυσικά ο οδηγός και του λέει, σοβαρό λέγει, σε μένα θα κόψει κλίση, πάμε 80 χιλιόμετρα. Και ο τροχαίος του λέει, εσένα προλαβαίνω. Αυτό το εσένα προλαβαίνω εφαρμόστηκε στην πλάτη του λαού μας τα τελευταία 2,5 χρόνια. Εμάς προλαβαίνουν. Τους μισθωτούς προλαβαίνουν, τους συνταξιούχους προλαβαίνουν και τους 14.000 μεγαλοφοροφυγάδες κατά εκτίμηση της Κριστίν Λαγκάρντ, της Διευθύντριας του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, δεν τους προλαβαίνουν. Έπρεπε ο κύριος Κούβελος να είναι
ο σύζυγος της Ντόρας Μπακογιάννη για να μάθουμε ότι ο κύριος Κούβελος όποτε θέλει πατάει ένα πλήκτρο στον υπολογιστή του και μεταφέρει 1 εκατομμύριο από τη Νέα Υόρκη στο Λονδίνο μέσω Αθήνας. Αλλιώς δεν το μαθαίναμε ποτέ. Έπρεπε να ανοίξει η ιστορία του Άκη Τσοχατζόπουλου για να μάθουμε τα στοιχειώδη για τις offshore εταιρείες που έθιξε προηγουμένως και πάνω. Τι είναι οι offshore εταιρείες? Τι είναι αυτά τα θρυλικά νησιά των θησαυρών? Έχει βγει και σχετικό βιβλίο που έχει ακριβώς αυτόν τον τίτλο. Τα νησιά των θησαυρών. Με υπότιτλο «Πώς οι πλούσιοι δεν πληρώνουν το παραμικρό και περνάνε στην πλάτη των φτωχών όλους τους φόρους». Είναι η φορολογική παράδειση. Είναι τα φορολογικά καταφύγια. Είναι εκείνες οι χώρες ή εκείνα τα προτεκτοράτα τα οποία έχουν μία φορολογική ασυλία για κάθε είδους μεγαλοκλέφτες, σαν τον Άκη Τσοχατζόπουλο. Το παράδειγμα λοιπόν του Άκη Τσοχατζόπουλου είναι διπλό. Από τη μια δείχνει ότι ένα μεγάλο μέρος του πλούτου αυτών των 14.000 ανθρώπων στην Ελλάδα, έφυγε νομιμότατα στο εξωτερικό. Είναι πάρα πολύ δύσκολη η διαδικασία και να τους εντοπίσουμε και να φέρουμε ένα μέρος των κλοπημένων πίσω. Αλλά η ιστορία του Άκη Τσοχατζόπουλου είναι και μια ιστορία δικομματικής μάλλον, ομερτά. Πότε τον κυνήγησαν τον Άκη? Όταν πια ήταν ένας συνταξιούχος της πολιτικής. Όταν είχε αποσυρθεί. Όταν ήταν μόνος του. Είχε φύγει από τα δύο κόμματα. Ήταν μόνος του και μπορούσαν να τον στοχοποιήσουν και να τον δώσουν ως τον μοναδικό αμαρτωλό αυτών των 38 χρόνων. Μόνο ο Άκης έκλεβε. Γιατί αυτά τα 38 χρόνια τι κάναν τα δύο κόμματα εξουσίας? Αλληλοκατηγοριόντουσαν και αλληλοαπαλλάσσονταν. Όποτε η κάθε κυβέρνηση, ξέρετε, επί 38 χρόνια ήταν μέλουσα αντιπολίτευση και τούμπαλη. Η κάθε αντιπολίτευση ήταν μέλουσα κυβέρνηση. Ήξερε λοιπόν ότι όταν θα έρθει στην εξουσία θα κάνει μια επιτροπή κοινοβουλευτική, η οποία μπορεί να καταλήξει και σε παραπεμπτικό βούλευμα του Πρωθυπουργού που αποχώρησε. Πολύ ευγενικά θα ρωτήσει τον Πρωθυπουργό που αποχώρησε, όπως έκανε στην περίπτωση του Κώστα Καραμανλή, το Πασόκ, εάν θέλει να προσέλθει ευγενέστατα, να καταθέσει, ούτε συλλήψεις, ούτε χειροπέδες, τίποτα. Θέλετε να περάσετε? Όχι, είπε ο Κώστας. Δεν θέλω. Συγγνώμη που σας ενοχλήσαμε, δεν θα σας ενοχλήσουμε. Ακόμα πιο πρόσφατα, ο Αντρέας Ολοβέρδος βγήκε και είπε: όποιος πειράξει τον Γιώργο Παπανδρέου θα γίνει χαμός. Μακελιό του Χίου, του Στέφανου Χίου, το μακελιό θα το έκανε ο Αντρέας, έτσι και του πειράζαμε τον Γιώργο Παπανδρέου. Αυτή λοιπόν την κρατική ανομία, τη διαδοχή κρατικής ανομίας επί 38 χρόνια, να παραπέμπουν τον άλλον εκ του ασφαλούς, να τον απαλλάσσουν επίσης εκ του ασφαλούς, να φτάσουν να παραπέμψουν και να προφυλακίσουν τον Εφραίμ για κακούργημα με απαλλαγμένους όλους τους συνεταίρους του εκ των προτέρων. Τι κακούργημα ήταν αυτό? Εγώ έφτασα και, συγγνώμη που θα το επαναλάβω, το είπα και στην τηλεόραση δηλαδή, οπότε συγγνώμη είναι λίγο περιττή, να το ονομάσω αυνανιστικό κακούργημα. Δηλαδή κάποιος κάνει ένα κακούργημα και μόνος του. Δεν είναι σαν το σεξ που θέλει δύο, μόνος του το έκανε. Ο Εφραίμ έκανε κακούργημα εναντίον του ελληνικού δημοσίου μόνος του. Και ο Ανδρέας Ολοβέρδος, ο οποίος δεν θέλει να του πειράξουμε τον Γιώργο Παπανδρέου για να μην γίνει μακελιό, εφάρμοσε μια πάρα πολύ ωραία τακτική τον καιρό που ήταν στα υπουργεία, στα δύο υπουργεία που ήταν αυτά τα 2,5 χρόνια, η οποία συνοψίζεται στο εξής δούλευμα στις διαπραγματεύσεις του με τους εργαζόμενους. Πήγαινε και τους έλεγε, για παράδειγμα, παίρνετε 800 ευρώ, θέλετε από εδώ και πέρα να παίρνετε 600 ή 400? Λέγανε 600. Ωραία. Θέλετε να παίρνετε 400 ή 200? 400.
Θέλετε να παίρνετε 200 ή τίποτα. 200. Μπράβο, πάρτε 200 και να είστε ευχαριστημένοι. Αυτή η λογική της διαρκούς έκπτωσης, της διολίσθησης, η οποία περνούσε με τρομοκρατία, με καθημερινή τρομοκρατία μέσα από τον τύπο, ο οποίος όποτε θέλαν να περάσουν ένα μέτρο αντιλαϊκό, διαδίδαν την προηγούμενη μέρα ένα πολύ πιο σκληρό, φαντασιακό μέτρο. Και ο λαός με μεγάλη ανακούφιση δεχότανε το μέτρο το οποίο είχαν προαποφασίσει. Θυμάστε του Βενιζέλου την περίπτωση που είχε πει ότι καταργείται το όριο των αποδείξεων, η φοροαπαλλαγή με αποδείξεις, και θα πληρώσετε όλοι σαν να μην τις είχατε μαζέψει. Και γίνεται χαμός και λέει μετά όχι, εντάξει, ισχύουν οι αποδείξεις που μαζέψατε. Και εμείς οι μαλάκες, συγγνώμη για την έκφραση, νιώσαμε πολύ καλά. Που ένα τρομοκρατικό μέτρο δεν το πέρασε, έχοντας προαποφασίσει το μέτρο που θα περάσει να μας φανεί ανακουφιστικό αντί να μας εξοργήσει. Με αυτή την τακτική. Περάσανε 2,5 πολύ όμορφα χρόνια. Και φτάσανε, επειδή τα κορόιδα κάποια στιγμή έχουν και τα όρια τους, στη σημερινή εποχή, που η αριστερά, πολυδιασπασμένη, φτάνει μετά από 54 χρόνια, για πρώτη φορά, ίσως και πάνω από 54 χρόνια, γιατί ξέρετε το 1958 που η ενιαία τότε αριστερά κατάφερε και απέσπασε το 25%, ήταν περιορισμένη βάση του εκλογικού νόμου να παίξει μόνο το ρόλο της αξιωματικής αντιπολίτευσης. Ήταν ένας φοβερός άθλος βέβαια για την εποχή. 9 χρόνια μετά το τέλος του εμφυλίου πολέμου, η αριστερά να γίνει αξιωματική αντιπολίτευση. Ένας άθλος που τον πληρώσαμε πανάκριβα. Γιατί τότε στην ουσία μπήκε μπροστά ο μηχανισμός του πραξικοπήματος, που θα γινόταν 9 χρόνια αργότερα. Αλλά η αριστερά από τότε, πριν από 54 χρόνια, δεν ξανάδε αυτά τα ποσοστά. Και φτάσαμε σήμερα, όχι διασπασμένοι μεν, αλλά όχι να διεκδικεί το 25%, αλλά πολύ περισσότερο. Όμως διασπασμένοι. Και επειδή έχουν γνώση οι φύλακες, οι άλλοι είναι οι φύλακες, εμείς δεν έχουμε γνώση, γενικώς είμαστε λίγο αγαθιάριδες σε αυτά τα θέματα. Επειδή έχουν γνώση οι φύλακες, φτιάξαν μια σειρά από εμπόδια, μια σειρά από Ηράκλειους άθλους, που πρέπει τον έναν μετά τον άλλον να τους καταφέρουμε, εάν θέλουμε, δεν ξέρω, το θέλουμε πραγματικά, να πάρουμε κάποτε την κυβέρνηση. Ή όπως είπε και ο Πάνος, ίσως για κάποιους η αντιπολίτευση να είναι η οροφή των φιλοδοξιών. Και να λέτε την κυβέρνηση δεν τη θέλω, ρε παιδί μου. Κάνω τόσο ωραία αντιπολίτευση. Θα χαλάσω εγώ την αντιπολίτευση που κάνω για να κυβερνήσω. Αστιεύεστε. Να δοκιμαστώ κιόλας. Να λένε μετά ότι έλεγα φούμαρα. Όχι. Θα κάτσω στην αντιπολίτευση για πάνω. Τα εμπόδια λοιπόν είναι δύο ειδών. Το ένα λέγεται εκλογικός νόμος. Είναι ίσως το πιο ψηλό εμπόδιο που έχει να περάσει η αριστερά αυτή τη στιγμή. Η αγωνία του Αλέξη Τσίπρα για να βρει συμμαχίες, να βρει για την ακρίβεια ψήφο ανοχής σε δυνάμεις που δεν είναι αριστερές, η αγωνία του πηγάζει από τον εκλογικό νόμο. Ο εκλογικός νόμος δίνει ένα απίστευτο δώρο στο πρώτο κόμμα. Ένα μπόνους. 50 εδρών. Έχουμε καθίσει, έχουμε κοντοσταθεί καμιά στιγμή να σκεφτούμε τι σημαίνει 50 έδρες. Το 1/6 της δύναμης του Κοινοβουλίου. Σαν να σας πω εγώ ότι τι μισθό παίρνετε, μισθό, ξέρω εγώ, 800 ευρώ το μήνα, πάρτε και ένα μπόνους 40.000 να πορεύεστε. Αυτό το δώρο στο πρώτο κόμμα, οι 50 έδρες, καθιστούν την εξίσωση σχεδόν αδύνατη να λυθεί. Γιατί από όλες τις δημοσκοπήσεις που δημοσιεύτηκαν ως τώρα, δεν φάνηκε, και νομίζω ότι η αριστερά έχει τεράστια ευθύνη σε αυτό, με την πολυδιασπασμένη εμφάνιση,
Σε καμία από τις δημοσκοπήσεις δεν φάνηκε ότι το πρώτο κόμμα θα είναι ένα αριστερό